Γιατί είναι δύσκολο. Πότε θα γράψεις το δεν είναι. Να μιλέψει, να σταματήσει να του πει τι. Εγώ λέω να του πει τι έκανε και απλά να το συζητήσουμε. Ναι, μέχρι τις εξετάσεις. Εγώ λέω να το... Μετά τις εξετάσεις. Εγώ λέω να το πούμε μετά. Αυτά το έχει γράψει, ας τις είναι μετά. Εντάξει τώρα. Εγώ λέω στην κυρία. Το μετά Μαργαρίτα είναι άλλο πράγμα. Έχει δίκιο Φραγκή. Η ερώτηση είναι τι κάνεις εκείνη την ώρα. Δεν κάνεις τίποτα. Εκείνη την ώρα, όχι μετά. Μετά από 5 ώρες. Μα λέω ότι μπορεί να το πει εκείνου ότι γιατί το κάνεις αυτό και...